Δεύτερη μπάλα από τον Σπίκιτς. Ωραία ανάπτυξη από πλευρά Σάρη τώρα. Ο Μόντσου βγάζει για τον Σαβέριο. Ένας εναντίον ενός. Αυτός βρήκε χώρο. Καταπληκτικό γκολ στο 43. Δοκάριο Ρόουζ για τον Άρη στο 73. Δοκάριο Εγγέλια για τον Πανετολικό. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Κίκε Σαβέριο. Σαβέριο με το πλασέ στην απέναντι γωνία. Ένα εντυπωσιακό γκολ. Σκοράρει για δεύτερο σερί μάτς και ο Κίκε Σαβέριο. Σουλεϊμάνοφ, αυτός υποδέχτηκε εντυπωσιακά. Μωρόν με τον Γκετζιόρα να κάνει και πάλι πίσω βήματα. Ο Μωρόν στο Σαβέριο, επικίνδυνα ο Άρης στην περιοχή. Ο Σαβέριο θα ψάξει τον πλασέ γκολ! 2-0 στο 59. Παναγίδης Φερστράτες σήκωσε το κεφάλι και πέταξε αμέσως την μπάλα. Την είχε την πάσα στο μυαλό του από νωρίς. Φάνηκε, Μωρόν. Στρώνει στο Σαβέριο, μεγάλη επέμβαση. Στάκοβιτς, Σαβέριο, rebound και γκολ. 2-1 ο Άρης μπαίνει. Δεξιά. Το σούτ στην απέναντι γωνία. Καραβέλης απομακρύνει εντυπωσιακά την ενέργεια του Μενέντες. Στο 68. Στρώσιμο της μπάλας. Σαβέριο σκοράρει 2-2. Δύσκολο Σαβέριο στο. Μόντσου εκτελεί το τόση με τις γροθιές. Ο Ζούλς έκανε το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα από το πλασέ του Σαβέριο. Φεύγει ο βοηθός στη σέντρα. Σαβέριο με Καραβέλη, η μπάλα είναι στα δίχτυα. 1-0 ο Άρης στο 27.